Γεια σας, είμαι ο Ηλίας Γκογκάκης και σας καλωσορίζω σε ένα ακόμα βίντεο στα ελληνικά για το Studio One έκδοσης 3 με τη χορηγία της Presonus. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τη νέα έκδοση του Presence XT, το οποίο απλό Presence γνωρίσαμε στην έκδοση 2. Σε αυτή την έκδοση του Studio One έκδοσης 3, το Presence XT έρχεται με νέα αναβαθμισμένη έκδοση μηχανής, με νέους ήχους, καλύτερο sample rate, πολύ πιο μεγάλης πιστότητας ανάλυση στα δείγματά του εκείνο στα samples, με πάρα πολύ πιο εύκολο μενού και αναβαθμισμένο interface όπως βλέπετε κι εσείς, 2 LFO, 2 envelopes με το attack, το decay του, το sustain και το release σε κάθε ένα από αυτά. Μπορεί να γίνει πολυφωνικό, μονοφωνικό, μπορούμε από εδώ να ρυθμίσουμε το velocity, το volume, βλέπετε εδώ έχει ειδικό reverb section, delay, τα modulation effect τα οποία ενεργοποιούνται πατώντας το modulation και το delay ενεργοποιείται πατώντας το modulation, reverb το ίδιο. Επίσης έχουμε δεύτερο panel effect, gate, EQ, distortion και pan. Τα modulation από εδώ μπορούμε να ρυθμίσουμε pitch bend αν έχετε κάποιο ειδικό synthesizer το οποίο να μπορείτε να το ρυθμίζετε από εδώ, pitch bend ειδικό, δεύτερο mode wheel να ρυθμίζετε από εδώ το velocity, οτιδήποτε. Μπορούμε να παραμετροποιήσουμε από εδώ διάφορες εντολές τις οποίες μπορείτε να τις χειρίζεστε και από εδώ επιπλέον περισσότερες επιλογές, μέχρι 16 διαφορετικές επιλογές να μπορείτε να χειρίζεστε εύκολα και γρήγορα από το MIDI controller σας ό,τι εσείς θέλετε αρχεία και γρήγορα. Όσον αφορά το ίδιο το Presence, μπορεί να διαβάσει ESX αρχεία, AU αρχεία, Contact αρχεία και φυσικά τα αρχεία του Presence, το απλό από την έκδοση 2. Πάμε να ακούσουμε ένα δείγμα ενός MIDI αρχείου, να δούμε λίγο πώς ακούγεται η νέα έκδοση του Presence και να προχωρήσουμε. Okay, αυτό ήταν ένα παράδειγμα με όλα τα modulations επάνω. Ας κλείσουμε λίγο αυτά και ας δούμε πώς ακούγεται. Όπως είδατε, άλλαξα το πολυφωνικό σε μονοφωνικό, άλλαξε τελείως ο ήχος. Από εδώ το LFO το πρώτο μπορούμε να αλλάξουμε την κυματομορφή και μπορούμε να αφήσουμε να συγχρονίσουμε το oscillator στο χρόνο του session μας, ή μπορούμε ελεύθερα να αλλάξουμε τη συχνότητα εμείς, σε τι συχνότητα θα είναι η κυματομορφή, ή μπορούμε να δώσουμε εδώ ελεύθερα να παίζει, ότι μπορούμε να αλλάξουμε όμορφα. Ακούγεται διαφορετικά βέβαια, κάτσε να δούμε πώς ακούγεται σε αυτό. Πιστεύω αρχίζετε να καταλαβαίνετε τη διαφορά. Ας βάλουμε ένα Sawtooth. Από εδώ μπορούμε φυσικά να αλλάξουμε, να αλλάξουμε τις βιβλιοθήκες, να δούμε πάρα πολλούς ήχους που υπάρχουν, και μπορούμε φυσικά να πάμε και στο browser να επιλέξουμε έτοιμες λούπες
organ, piano, ας αλλάξουμε κάτι άλλο. Σε keyboard, ακούσουμε λίγο αυτό. Πάμε στα αυτό επίσης παίζει με συγκεκριμένο εδώ, να ακούσουμε λίγο πως ακούγεται. Αυτό παίζει με τον ίδιο ήχο με το προηγούμενο. Είδατε ότι απλά αντικαταστήσαμε το αρχείο στο ήδη υπάρχον όργανο. Αν το τραβήξουμε όμως σε ένα δικό του, θα δημιουργήσει ένα νέο αντίγραφο, το οποίο θα ακούγεται κάπως έτσι. Πάμε λίγο να αλλάξουμε τους ήχους, τα keyboards, Witcher, full chords. Να δούμε λίγο πώς ακούγεται αυτό. Έχει πάρα πολύ όμορφους ήχους. Πάμε σε full. Μπορούμε επίσης να πάμε σε Rhodes, Instruments. Μπορούμε να επιλέξουμε κάποιο έτοιμο preset από εδώ. Ας επιλέξουμε κάποιο. Και βλέπετε κιόλας ότι κάτι πολύ σημαντικό, το default των φωνών είναι 64 limit voice και μπορεί να φτάσει μέχρι και τις 128. Και εδώ πέρα την ώρα που παίζει βλέπετε ότι μετράει τον αριθμό των voices. Μπορούμε εδώ να κρύψουμε το κλαβιέ και τα εφέ μας, ώστε να μικρύνουμε λίγο ανάλογα με την ευχέρεια που έχουμε ή την οθόνη, αν θέλουμε να το μικρύνουμε, το μεγαλώσουμε την επιφάνεια εργασίας του Presence. Αυτά για το Presence. Πιστεύω ότι είναι ένα πολύ όμορφο πολυφωνικό και αυτόματα αλλάζει σε μονοφωνικό εργαλείο για τη δημιουργία MIDI ήχων και πάρα πολύ όμορφων ακουσμάτων. Συνέχεια το επόμενο βίντεο έχει για το Mai Tai, το νέο πολυφωνικό synthesizer για την έκδοση του Precision Studio One έκδοσης 3, το οποίο θα το δούμε σε επόμενο βίντεο. Από μένα, καλή συνέχεια.